Καλωσορίσατε στο πρώτο μας βίντεο από τη σειρά με τίτλο «Στη σκιά του ήλιου, ταξίδι με τον Ερατοσθένη». Είναι η αρχή ενός ξεχωριστού ταξιδιού γνώσης με οδηγό τον Ερατοσθένη και φόντο την αρχαία Αλεξάνδρεια. Την εργασία υλοποίησαν με έμπνευση, δημιουργικότητα και ομαδικό πνεύμα οι μαθητές του Β3 του δεύτερου γυμνασίου Βάρης. Υπό την καθοδήγηση του καθηγητή τους, Ιωάννη Βελέντζα, μετέτρεψαν τη μάθηση σε ένα αληθινό ταξίδι εξερεύνησης. Ελάτε μαζί μας να ανακαλύψουμε πώς μια σκιά μπορεί να αποκαλύψει το μέγεθος της γης. Φαντάσου να περπατάς στους ήσυχους δρόμους της αρχαίας Κυρίνης, στην ακτή της Βόρειας Αφρικής. Ο ήλιος του 3ου αιώνα π.Χ. φωτίζει τη λευκή πέτρα των κτηρίων και οι άνεμοι της Μεσογείου φέρνουν μαζί τους φωνές από την αγορά, ψίθυρους φιλοσόφων και ερωτήσεις μαθητών. Εδώ, το 276 π.Χ., γεννιέται ένα αγόρι που θα αλλάξει για πάντα τον τρόπο που βλέπουμε τη γη, ο Ερατοσθένης. Ήσουν μαζί του όταν βυθιζόταν στην ποίηση, όταν άκουγε τις νότες να γεννιούνται από τα χέρια των μουσικών, όταν περπατούσε στους δρόμους της Αλεξάνδρειας, χαρτογραφώντας τον κόσμο όχι με πυξίδα, αλλά με σκέψη. Ήσουν εκεί, στην αρχή ενός ταξιδιού που δεν έχει τέλος. Σκέψου να μπαίνεις στην Αλεξάνδρεια, έναν κόμβο πολιτισμών. Η βιβλιοθήκη, όπου διορίστηκε διευθυντής ο Ερατοσθένης το 236 π.Χ., σε υποδέχεται με την άβρα της Σοφίας. Ο Ερατοσθένης είναι εκεί. Ελέγχει, μελετά, διδάσκει. Η ατμόσφαιρα πάλεται από ερωτήσεις, υποθέσεις, ανακαλύψεις. Καθώς στέκεσαι δίπλα του μια ημέρα του θερινού ηλιοστασίου, σε οδηγεί σε μια παρατήρηση. Στη Σιήνη, οι ακτίνες του ήλιου πέφτουν κάθετα. Στην Αλεξάνδρεια σχηματίζουν σκιά. Μαζί του μετράς, υπολογίζεις. Και νιώθεις το δέος. Η γη είναι στρογγυλή. Ο Ερατοσθένης δεν σταματά εκεί. Δημιουργεί έναν από τους πρώτους παγκόσμιους χάρτες, χαράσσοντας τα όρια του τότε γνωστού κόσμου με τη δύναμη της λογικής. Ένα έργο που θα εμπνεύσει τους γεωγράφους για αιώνες. Σου αποκαλύπτει το κόσκινο, μια απλή αλλά μεγαλοφυή μέθοδο που ξεχωρίζει τους αριθμούς όπως το νερό ξεδιαλέγει το χώμα. Είναι η σκέψη σε ροή, είναι η γνώση που μένει. Σαν να περνάς τους αριθμούς από ένα φίλτρο, ένα κόσκινο που κρατά μόνο τους πιο ξεχωριστούς, τους πρώτους. Μια μέθοδος που ταξιδεύει μέσα στους αιώνες. Στα 80 του χρόνια, όταν έχασε την όρασή του, ήταν σαν να έσβησε το φως του κόσμου που τόσο αγάπησε. Το 194 π.Χ. αποφάσισε να φύγει, σιωπηλά όπως έζησε, με τη σκέψη στραμμένη στα άστρα και τη γη. Μα εσύ, που περπάτησες δίπλα του έστω και για λίγο, ξέρεις, το έργο του δεν σβήνει. Συνεχίζει, στη σκιά του ήλιου, μέσα στη λάμψη της γνώσης.